Ανυποχώρητη δηλώνουν οι καταστηματάρχες της Καρδίτσας που επιμένουν στο αίτημά τους προς τη Δημοτική Αρχή να ισχύσει αναδρομικά το τέλος του 0,5% για τις οφειλές τους κατά τα έτη 2007 και 2008 και όχι το 2% που ίσχυε μέχρι πριν. Κατά τη σημερινή πολύωρη συνάντησή τους, αποφάσισαν να ακολουθήσουν την νομική οδό και παράλληλα θα οργανώσουν μέσα στην επόμενη εβδομάδα σύσκεψη φορέων ώστε να ζητήσουν και τη δική τους στήριξη. Είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα για τον τόπο μας, γενικότερα για τους επαγγελματίες, οι οποίοι ζητούν να καταβάλουν ένα ποσό το οποίο δεν το εισπράξαν ποτέ και δημιουργείται σε μια στιγμή οικονομικής κρίσης. Όπως καταλαβαίνετε, το πρόβλημα μεγεθύνεται. Σε εμάς εργάζονται νέα παιδιά, στηρίζουμε την απασχόληση, τον πρωτογενή τομέα, το εμπόριο στην πόλη και θα πρέπει να στηριχθούμε. Αυτές οι λογικές μόνο πίσω μας πάνε. Οι καταστηματάρχες δεν αποκλείουν το ενδεχόμενο των κινητοποιήσεων σε περίπτωση που η Δημοτική Αρχή δεν ικανοποιήσει το αίτημά τους. Υπάρχουν πολλές προτάσεις και ο κόσμος είναι αγανακτισμένος. Το πιθανότερο είναι να προβούμε. Μπορεί και η κλείσιμη των καταστημάτων, μπορεί και καταλήψεις, μπορεί και του Δημαρχείου. Η αντιδράση είναι αγανάκτηση.